μαρτυρίων της συνειδήσεως ημών. Επάκουσον της δεήσεως των εν το πανσέπτο ναό του το Ισιόντων, εν φόβο και ευλαβία. Πρόσδεξε τας ευχαριστηρίους ημών εντεύξεις, εν διευσύμων ένα ταύτη, καθήν τυραννήξια τελούμεν, του φωτοφόρου ιερού ναού τούτου, των Αγίων ενδόξων μεγαλομαρτύρων, Γεωργίου του Τροπεοφόρου και Δημητρίου του Μυροβλήτου. Κανάδειξον την χειροποίητον ταύτην σκηνή, της Ισαρήτου δόξης Άγιον Οικητήριον, πύριν ουράνιον και ιερών καταφύγιον, την συνευλογίαν κατάπονσον εξ ουρανού, επί τους δούλους σου, τους κτήτορας, δωρητάς και ανακαινιστάς του ιερού ναού του, του υποδομηθέντος την δοξολογία, του υπερευλογημένου ονόματος, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, και η σκηνή και μνήμη των Αγίων ενδόξων μεγάλων μαρτύρων, Γεωργίου του Τροπεοφόρου και Δημητρίου του Μυροβλήτου. Ως τον εκμαλώτων ελευθερωθεί και τον φτωχόν υπεράσπιστη, ασθενούντων ιατρός βασιλέων υπέρμαχος, προφεοφόρε μεγαλομάρτης Γεωργίε, εσβεύε Χριστό το Θεό, σωθήνεκας ψυχάς ημών, μεγανέβρατον εν της κινδύνης